Και γεια σας, βγαίνουμε και σήμερα θα παίξουμε λίγο Brawl Stars. Θα κάνουμε quests. Και αν φαίνομαι βαρεμένος ενώ κάνω αυτό το intro, είναι επειδή έχω τραβήξει αυτό το intro 3 φορές, η τρίτη μου φορά. Επειδή τις περισσότερες φορές απλά τη μια φορά έλεγε ότι δεν είχα free space, τη δεύτερη απλά έκανα μαλακία με το βίντεο. Μαλακία δηλαδή, αυτό το πράγμα εδώ πέρα δεν το έδειχνε επειδή έκανα εγώ ένα notification. Αλλά ένα πράγμα που έκανα και μπορεί να είναι καλό, εκεί στο app λέει που έχω αυτό εδώ πέρα που με αφήνει να κάνω διάφορα πράγματα, λέει type of record, κάτι τέτοιο, και μετά αυτό ήταν default. Και μετά εγώ το πάτησα και το διάλεξα advanced. Οπότε αν είναι καλύτερο το βίντεο, καλύτερο το quality, το τέτοιο, είναι επειδή έκανα αυτό το option. Οπότε πάμε να παίξουμε. Αυτό ήταν πολύ cool intro για κάποιο λόγο. Anyways, πάμε να παίξουμε. Και ναι, αυτό. Αυτό. That's interesting. Και πάμε. Φοβάμαι από τα μπούσες. Οι μπουτάκια που είναι νούμπς. Τα μπουτάκια. That was funny AF. Hey! Leave me alone! Come over here. Come over here. Come over here, you little nigger. I wanna touch you. Oh shit. This is not good at all. But I don't care. I do care. Δεν έχω άλλο το τέτοιο το potion. Δεν πειράζει. That was fun. Καλό map. Interesting map too. Τώρα πάμε. Νομίζω έκανα πάρα πολύ γρήγορα scroll και δεν είδατε πως είχα quest με την Jackie Ems και ποιον άλλον, Carl. Νομίζω ήταν Carl. Και ναι, τώρα πάμε Jackie επειδή θέλω ένα map που έχει όλο νερό εκτός από τη μέση. Και είμαστε όλοι μαζεμένοι, αλλά αυτό είναι duo, οπότε πες να μην είναι. This map is interesting too. Oh my god, you don't get to use it. Okay, το χαλάμε. Το power cube. Okay, εντάξει, καλό I guess. Τώρα τι κάνουμε? Update soon. Yeah, update first game. The same Eve is coming at us. Πήραμε health. Αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Θέλουμε αυτό. Με το joystick. Ο joystick λέγεται αυτό εδώ πέρα. Τώρα, πού είναι η άλλη? Πες να είναι, όχι δεν είναι εκεί πέρα που είναι το άλλο πάρτι. Εδώ πέρα δηλαδή. Το joystick. Δεν είναι σίγουρα εκεί πέρα. Είναι γαμώτο. Το health μας μειώνεται. Και θα μειωθεί. Okay. Frank, ο Frank είχε μείνει. Okay.
Daryl Force. Αυτό είναι όντως καλό για Daryl. Super rare. Και παίρνουμε coins. Γαμώ τα coins μας. PowerPoint θέλω. Επιτέλους. PowerPoint θέλω. Όχι coins. Πάμε. Οκ, I guess. Γιατί μου θυμίζει το Daryl Race. Για το... Δεν είναι τόσο εύκολο να περάσει αυτό. Άστο είναι. Μπρόμο. I said brom. Get here. Get Nita. Μη τολμήσεις. Να πέθανε. Και τώρα αν είναι μια σέλη εδώ πέρα. Τώρα εδώ μπορώ να περάσω. Ναι. Bro was lucky. Bro was lucky AF. Wood. Okay. Τι είναι αυτό? El Primo με μια M's με 11 power cubes. Άου. Δεν πόνεσα καν, αλλά άου. Θα πονέσω. Το play μου. Κάτω. Όχι. Σίδε μάλλον. Κακό map. I had fun, but it was a bad map. Gems. Okay. I'll take that. 92 gems. Γιατί πήγα στο shop. Αυτόματα. Λες και θα αγοράσω κάτι. Με 92 gems. Τίποτα. Ποιος θα το αγόρασε αυτό? Και θα το αγόραζε? Ultra Driller Jackie. Αυτό είναι τέλειο. Αυτό μου θυμίζει το βίντεο του OMG Player που έκανε με την Ultra. Μπράβο μου. Είπα Ultra αντί για Ultra Driller Jackie. Bad AF. Ok, πάμε. Με ποιον όμως? Πήγα να πω με Παμ. Τι έχω πάθει? Με Max. Παιδιά, έχετε δει το βίντεο. Το παιχνίδι Brawl Dash. Υπάρχει ένα παιχνίδι που λέγεται Brawl Dash. Και είναι σαν το Brawl Stars. Αλλά οι Brawlers έχουν διαφορετικά ονόματα. Ναι, έχουν διαφορετικά ονόματα. Είναι πάρα πολύ αστείο. Ας πούμε ο Dynamite λέγεται Dinosaur. POV, Brawl Stars from Ohio be like. Brawl Stars from... Fuck! Okay, I love it. Brawl Stars from Temu be like Brawl Stars. What do you have? Okay. Πάμε εδώ. Νόμιζα πως είναι εδώ. Max to the max. Μην τολμήσεις και κάνεις trickshot. Let's trickshot. Let's go. BM, them. Let's go. Αυτό είναι τέλειο. Παίρνουμε coins όμως. PowerPoint θέλω. Γαμώτο. No one understands me. I want PowerPoint instead of coins. Let's go, come on, zip zip. Because I have so much. I am a creature of the night. Okay, I'm done.
I'm going to space, my guy. Crow. Crow, you're dead. Gotta keep up. Πάμε. Let's go. Gotta go fast. Άστο. Κράσιν. Πάμε. Edgar. Απασχολώ. Κάνε σούπερ σημαίνει. Suplex me. Leave me alone. Πάμε. Μπεμπινίνι. Εάν. No time, gotta move. Το meme. Τα meme. Fuck. Άστο, φεύγω. Έχω ράγκη 20 στη max. Ναι, 21 για την ακρίβεια. Πόσο τραβάω. Να πάμε στου. Δεν με νοιάζει, πάμε. Δεν ξέρω γιατί δεν κάνω cut, μάλλον επειδή κάνω crack τα δάχτυλά μου. Και δεν ξέρω. Είχε κάτι στο κινητό μου. Ωραία. Ασκόλ. Δεν θέλω σούπερ στο πρώτο hit μου. My guy, you're a dead guy, my guy. Okay. My guy. Το pins. Τώρα πάμε. Να πάμε με το super Leon. Δεν θα τρίξω το πέτυλο. Αλλά ξέρω. Εντάξει, προσπάθησα. Okay. Αλλιώς με super football. Τι. Anyways, Leon, σώσε μας. Ο Λάρι και ο Λόρι μας έσωσε. Ο Λάρι μας. Ωραία. Θέλω απλά σούπερ. Ανοίγω σούπερ τώρα. Αμότο. Δεν πειράζει. Όχι, κλάτσαρε το. Ναι. Πάμε. Falafel. Ok, εντάξει. Γιατί δεν έδιωξα απλά ρε φίλε. Και γιατί τώρα νόμιζα πως χάσαμε. Έχουμε και 2 και 3. Οπότε, βάλαμε εδώ. Εγώ έχω ακόμη σε πρόβλημα στο χρησιμοποιώ. Πάμε, γκολ, έτσι. Seriously, bro. Yeah, look at all the stars. Oh shit, it's not good. Αλλά είναι καλό για μένα. Ρίχνουμε στου. Το έχω 100 φορές. Και τώρα πάμε. Όχι, δεν πάμε πουθενά. Δεν έχουμε πόδια, I'm disabled. Ωραία, μπαίνω τώρα. Και ελπίζω να νικήσουμε αυτή τη φορά. Οκ. Ελπίζω. Σνάιπερ. Γιατί νομίζω πως είναι αυτό. Γιατί έχει αυτό το που έχει πλοκάμι.
ποτάμι, τον Squidward. Αυτό το, πώς το λένε, οχταπόδι, ναι, επειδή ο Physic, εσύ! Ο Physic νομίζω έχει ένα οχταπόδι κι αυτός, στο username του και είναι YouTuber αυτός. Ρε! Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Κάτι έκανα, κάτι έκανα. Πιάσε με μένα. Άστο, ναι. Πώς το θέσαμε αυτό. Πώς δεν έπα... Πώς δεν πήρατε σούπερ μου εκεί πιο γρήγορα. Ωραία, πάμε. My God, yeah. I run to. Πάμε, γκολ! Οκ, πάμε, γκολ! Let's go! Πάμε, I messed up, but he didn't mess up. Οκ, πάμε. Let's go. Let's go, my guy. Θα δω πιάστο. Ωραία, πάμε. Πάμε όμως, ωραία. Έχουν mask spike. Καμότο. Γιατί έσπασες αυτό το δίπλα κόλ? I need an explanation. Okay. Ωραία. Θα πρέπει να τον τζάρω 3 shots εκεί. Και όμως και τον τζάρω όλα, σχεδόν όλα. Ωραία, αυτό θέλω να πω. Let's go, όχι ρε, έχασα σούπερ. Οκ, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Θα την ξαναπάρω. Κάπως έτσι. Ωραία. Nope. Πάμε. Να πάω μέσα με σούπερ. Ναι, πάω. Νομίζω πως θα κόλλει και την μπάλα. Οκ. Πάμε. Έκανα σούπερ. Let's go, βάλε με. Βάζετε, δεν έχασα σούπερ, εντάξει. Ήρθα. Please. Αφού... Άστο. 8 HP. 8 HP έμεινε. Ο άλλος έμεινε 8 HP, μπρα. Γιατί παίρνω rare και super rare στα δικά μου, ενώ στο αδερφό μου πήρα epic και του πήρα το Stray Leon, το skin, νομίζω έτσι λέγεται. Spicy Mike ρε μαλάκα, Spicy Mike. Είχε το Master νομίζω. Τόσο να έχει Gold 2, definitely. Πάμε. My guy, how are you doing this, my guy? Okay. Leon's dead. Δώσε μπάλα! Δώσε μπάλα! Να το βάλω μέσα με σούπερ. Αν το έκανε πριν ο Dynamite αυτό θα έμπαινε μέσα. You're dead. Και εντάξει με. Απλά έχασα λίγο health. Λίγο, εντάξει. Όχι όλοι μαζί, παιδιά. Εντάξει, εγώ μόνο. Let's go. My guy work right now.
We are crazy dudes. We're crazy dudes. Ladies. We're crazy dudes. Πώς το έχασε ο άλλος. Αυτό. Οκ, κάποιος είναι εκεί. Δεν είναι κανένας εκεί, είναι κάποιος εδώ. Θέλω μπάλα. Να το βάλω μέσα, ωραία. Let's go! Let's go! Κάνω αυτό. Νομίζω πως ήταν το τελευταίο round αυτό. How did I mess that up? Branded. At least I had my super. Πώς το έκανε? Εντάξει, και εγώ μπορούσα να το κάνω αυτό, αλλά εντάξει. This moment is sponsored by Cold Cream Cereal. You're dead. Τώρα αν έρθει από εδώ θα πάρει φωτιά. Και πήρε φωτιά. Φαντάζομαι να το πάρει φωτιά. Let's go. Πάμε. Αυτό είναι τώρα. Άλλο λίγο και το πάω Silver 3 και παίρνω PowerPoints. Εννοούσα credits για την Viper. Αυτό θα κλονίσω 100%. Γιατί να πάει έτσι, φίλε. Πήρα. Όχι. Όχι καλό. Θα βάλει χρόνο. Όχι. Αυτό είναι να βάλει. Baby Nino. Τον έφαγα. Να μην σε νοιάζει. Τον έφαγα είπα. Να πάω μέσα. Πάω μέσα. Το σούπερ. Ωραία. Πέρα σούπερ τουλάχιστον. Δώσε μπάλα ρε μαλάκα. Πάσα πίσω. Το ξέρω ότι θα πεθάνω. Δεν κάνει pierce damage ο τέτοιος. Αν ήμουν Poco μπορούσε να το κάνει αυτό. Μου το. Γιατί το έκανα αυτό τώρα. Δεν είμαι dead. Αν το είχανε. Ήταν 2 goalkeepers. Πώς το κλατσάραμε τώρα. Είμαστε κλάτσες. Ωραία. Απλά δώσε μπάλα για να διώξω. Θα το διώξω σούπερ. Πάμε. Ας το δείχνω διεκτικά. Είναι κάποιος εκεί μέσα, το ξέρω ήδη. Πάρε σούπερ. Πάρε την μπάλα. Let's go. Το βάλαμε. Πάμε. Δεν το έκανα αυτό. Δεν το έκανα αυτό. Μάλλον. I became Carly. Όχι. Θα προτιμούσα το αντίθετο να έχει γίνει εκεί πέρα. Και ο Edgar να τρώγει τον Mortis μας. Ο Mortis τρώγει τον Edgar τους. Αν το χάναμε. He's dead. He is absolutely dead. Ναι, είπα absolutely. Δώσε μπάλα, ρε. Θα πατήσω super. Μετά immediately wastes it. Πάρε την μπάλα. Είναι super. Πάμε. Μπήκε γκολ έτσι. Αν δεν έμπαινε. Εντάξει, αν ήταν Σέλι, he has an excuse. Άλλο ένα μάτς, να το πάμε. Άντε να το πάμε off camera όμως.
πάρε μπάλα και διώξε μαλάκα. Make a cup of coffee for your hands. Πάω solo, δεν με νοιάζει καθόλου. Χαμώ τη μάνα σου. Edgar, χαμώ τη μάνα σου μέσα. Απλά θα κάνω bootcamp. Δεν με νοιάζει καθόλου. Δεν με νοιάζει. Απλά θέλω να πάω Silver 3 τον Στου. Απλά θα κάτσω έτσι. Όλο το match. Απλά θα κάτσω έτσι. Τι με πειράζει. Κανένας δεν με πειράζει. Επειδή δεν ξέρουν πως είμαι εδώ. Έτσι. Απλά. Oh shit. Είναι μια σέλη εκεί πέρα. Ναι, και σκότωσα μια μέλοπη. Με τη σούπα της και απλά με έκανε review. Να πεθάνω! Ναι! Το πήγα! Το πήγα! Τον πήγα! Θέλω να σκοτώσω αυτή τη σέλη πρώτα. Αν μπορέσω. Ξέρω ότι δεν θα μπορέσω, αλλά δεν θα προσπαθήσω τουλάχιστον. Never give up. Never give up. Yep. Never kebab. Never order kebab. Okay. Θα λέει εντάξει, θα πεθάνω. Δεν θα πάρω αλλαγές. Nope. I never do. Even from an airplane. Μην κάνεις play τα κλειφ πως θα κάνω από internet. Καλό. Okay. Respect. Πάμε λίγο μου. Silver. Χαμώ τη μάνα σου ρε. Silver 3. Let's go. Πάμε. Let's go. Πάμε λίγο. Πάμε όμως. Παιδιά, αυτό το βίντεο σήμερα. Κάντε like, sub. Θα λέμε στο επόμενο. Bye.